Φτάσαμε λοιπόν εδώ στη Σκάλα Ραχωνίου, στη Θάσο. Εδώ θα συναντήσω τον κύριο Κώστα που θα μου κάνει ένα εκπληκτικό πιάτο. Πάμε. Κώστα. Καλησπέρα, κύριε Πέτρο. Ήρθαμε στη Θάσο. Καλά κάνετε. Τι κάνετε, πώς είστε? Πάρα πολύ καλά, εσείς? Καλά είστε. Έμαθα, κάνετε κάτι καταπληκτικό εδώ. Πολλά, αλλά ένα top έχουμε, έτσι. Ναι, είναι η αγαπημένη τηγανιά της Γοργόνας. Η αγαπημένη τηγανιά της Γοργόνας. Είναι κάθε μέρα και την ταΐζομαι τον αγαπημένο της Ξηφία. Να περιμένω να έρθει, να μαγειρέψουμε πρώτα να τον μυρίσει και να έρθει. Βεβαίως. Πάμε και θα περιμένει η Γοργόνα. Έγινε. Κύριε Κώστα, ποια είναι η αγαπημένη γεύση της Γοργόνας? Είναι ο Ξηφίας. Είναι ο Ξηφίας. Ναι. Ξηφίας διαφορετικός. Διαφορετικός από τα άλλα πιάτα. Είναι στο τηγάνι για αυτός με άλλα υπόλοιπα υλικά, ντομάτα, δυόσμο, βασιλικό, σκόρδο, πιπεριά, φρέσκος χυμός λεμονιού και κρασί στο τέλος. Τέλεια, τέλεια. Αρχίζουμε τη διαδικασία. Ωραία, πάμε, τι κάνουμε? Το Ξηφία σε κύβους. Ξηφίας, δύσκολο το κρέας του Ξηφία, έτσι. Ναι. Πρέπει να είναι αρκετά καλό για να είναι, ωραίο. Ναι. Πρέπει να γίνει γευστικός όσο μπορούμε. Πάμε να δούμε τη διαδικασία λοιπόν για να ψήσουμε τον Ξηφία μας. Πηγαίνει στη φωτιά. Ρίχνουμε τον Ξηφία μέσα. Χωρίς λαδάκι καθόλου? Χωρίς λαδάκι. Αντικολλητικό τηγάνι πάντα βέβαια. Αντικολλητικό για να τραβήξει τα υγρά που έχει ο Ξηφίας μέσα. Mm-hmm. Να το θωρακίσουμε λίγο και μετά βάζουμε τα υπόλοιπα. Τα υπόλοιπα υλικά θέλουμε να θωρακιστεί ο Ξηφίας για να είναι έτσι πιο μαλακός και πιο ζουμερός. Ναι. Ποια είναι τα μυστικά για το καλό ψήσιμο του ψαριού? Τα μυστικά είναι οι γνώσεις πάνω απ' όλα. Θέλει δυνατή φωτιά, θέλει χαμηλή φωτιά? Θέλει χαμηλή φωτιά στην αρχή. Mm-hmm. Και μετά όταν πάει να τελειώσει, ανεβάζουμε λίγο τη θερμοκρασία και το σβήνουμε πριν γίνει συμπυκνωμένος. Πριν γίνει συμπυκνωμένος. Και μου είπατε ότι θέλει πάρα πολύ καλό καθάρισμα το ψάρι, έτσι. Ναι, ναι. Προσεκτική σε αυτό και σε αλέπια. Να η πέτσα του γύρω-γύρω. Mm-hmm. Να βγάλουμε τα αλέπια δηλαδή από έξω. Είδατε ότι παίρνει ένα χρώμα, σιγά σιγά θωρακίζεται. Φεύγουν τα υγρά του. Φεύγουν τα υγρά του, μένουν μέσα ότι πρέπει να μείνει. Ακριβώς. Λίγη ώρα το θέλουμε αυτό, έτσι. Δεν θέλουμε πολύ ώρα. Ο Ξηφίας έχει θωρακιστεί καλά λοιπόν. Ρίχνουμε τα άλλα υλικά, την φρέσκα ντομάτα. Να φύγει αυτή τα υγρά λίγο από την ντομάτα. Να φύγει τα υγρά, να δώσει και τη γεύση στο Ξηφία, στο φιλέτο που έχουμε βάλει μέσα. Η φωτιά από κάτω θέλει γρήγορες κινήσεις, σε κρατάει σε γρήγορη συνέχεια. Καλά, κάνει πιο νόστιμο το φαγητό πάντα. Λίγο με την πιπεριά. Βάζουμε πιπεριά, άμα θέλουμε βάζουμε και καυτερή, έτσι δεν είναι? Άμα μας αρέσει το καυτερό. Την προτιμήσει του πελάτη. Ακριβώς. Ρίχνουμε και την πιπεριά μας, μαλακώνει και η πιπεριά. Βεβαίως. Ρίχνουμε ελαφρώς ελαιόλαδο. Ελαιόλαδο, αλλά μετά το βάζουμε το ελαιόλαδο. Το κάνουμε, το καίμε λίγο στο δικολυτικό τηγάνι και μετά ρίχνουμε το ελαιόλαδο. Λένε πάντως ότι όσο πιο αργά βάλουμε το ελαιόλαδο, τόσο το καλύτερο για να είναι πιο υγιεινό το λάδι, έτσι. Ναι. Και να μην καεί. Δεν θα αργήσουμε τώρα πάρα πολύ. Ήδη άρχισε να μυρίζει ωραία πάντως. Ρίχνουμε το δυόσμο. Έχουμε φρέσκο δυόσμο. Ρίχνουμε και το δυόσμο να δώσει πολύ πολύ μυρωδιά. Ωραία. Ρίχνουμε το σκόρδο. Σκορδάκι. Πόσο περίπου σκορδάκι ρίχνουμε? Περίπου μισή κουταλιά του γλυκού. Μισή κουταλιά του γλυκού σκόρδο. Θα τα κατέβω όλα μαζί. Μυρίζουν όλα τα υλικά πάρα πολύ ωραία πάντως. Κάτι ξέρει η Γοργόνα. Κάτι ξέρει. Και διάλεξε αυτό. Ρίχνουμε λίγο νεράκι. Έχουμε λίγο νερό, θα προτιμήσουμε το νερό πάντα να είναι λίγο πιο ζεστό για να μην σταματήσει η διαδικασία που βράζει και γίνεται το ψάρι μας σιγά σιγά. Αυτά που μένουν κάτω πάντως, που έχουν ψιλοκολλήσει, δίνουν την νοστιμιά στο φαγητό μας, έτσι, πάντα. Προσπαθούμε πάντα να τα ξεκολλήσουμε για να δώσει την νοστιμιά σε όλο το πιάτο μας. Έχουμε και τη μουστάρδα. Έχουμε μια κουταλιά του γλυκού μουστάρδα. Ωραία. Ρίχνουμε λίγο βασιλικό
Να και ο βασιλικός. Αν έχουμε φρέσκο καλό, αν δεν έχουμε. Βάζουμε τον ξερό που μυρίζει και αυτός μια χαρά. Το ψάρι θέλει πολλές μυρωδιές, πολλές γεύσεις, πολλά μυρωδικά. Θέλει ωραία παραλία έξω, ωραία τραπεζάκια που τα έχουμε. Πάνω και θέλει διάθεση να έχεις. Διάθεση. Μαγειρική. Και καλό τσίπουρο, να βγάλεις καλά πιάτα και φυσικά πάντα καλό τσίπουρο. Δυναμώνουμε λίγο τη φωτιά μας. Πάντως άρχισε να καραμελώνει και να κάνει μια έτσι πάρα πολύ ωραία σως. Θα ρίξουμε φρεσκοστημένο λεμονάκι. Φρεσκοστημένο λεμονάκι πάνω. Μισό λεμονάκι. Και ένα λεμονάκι. Ένα λεμόνι. Ωραία, ένα λεμονάκι. Το φαγητό μυρίζει υπέροχα, έχει κάνει τέλεια σως και όπως μου λέει ο κύριος Κώστας, είναι καλύτερο για βούτες με το ψωμί. Ωραία. Έχουμε και ελαφρώς λίγο λευκό κρασί. Λευκό ξηρό κρασάκι για το σβήσιμο. Και νομίζω ο κύριε Κώστα δεν θέλει και πάρα πολύ ακόμα, είναι σχεδόν έτοιμο, έτσι δεν είναι? Είναι σχεδόν έτοιμο, παιδιά. Ωραία. Πάμε για το σερβίρισμα. Πάμε για το σερβίρισμα. Γοργόνα και έξω. Ωραία γοργόνα και έξω. Γοργόνες έχει εδώ. Πάρα πολλές. Έχει γοργόνες πολλές. Ειδικά το καλοκαίρι. Τέλεια. Και της αρέσει αυτό. Της αρέσει πάρα πολύ αυτό το πιάτο. Της αρέσει πάρα πολύ αυτό το πιάτο και πολλά άλλα. Γιατί ξέρω ότι δεν έχετε μόνο αυτή τη σπεσιαλιτέ. Έχετε πολλές. Και το ατού είναι το φρέσκο ψάρι. Το φρέσκο ψάρι, φρέσκο χταπόδι. Όσο μπορούμε τα πιο πολλά θαλασσινά μας να είναι φρέσκα το καλοκαίρι, γιατί δεν, και δεν υπάρχουν λόγω κατανάλωσης. Mm-hmm. Το μαγαζί είναι από το 1976 το μαγαζί. Τα πρώτα μαγαζιά της περιοχής εδώ πέρα, mm-hmm. της Τάσου, της Καλαρχονίου δηλαδή. Οι γονείς μου πιο μπροστά, μετά εγώ. Και εσείς έχετε μεγάλη εμπειρία στο ψάρι, έτσι? Πάρα πολύ. Γιατί έχετε ασχοληθεί και με το... και με τη θάλασσα. Και με τη θάλασσα. Οπότε ένας λόγος παραπάνω ξέρω να επιλέγει το σωστό ψάρι. Ακριβώς. Ακριβώς. Κύριε Κώστα, θα δοκιμάσουμε καταρχήν τον ξεφία, να δούμε η γοργόνα έχει δίκιο, έχει... Τι έγινε? Της αρέσει πάρα πολύ πάντως. Είναι πεντανόστιμο. Είναι πεντανόστιμο και έρχονται 15 γεύσεις στο στόμα. Αυτό θα το πείτε εσείς. Και εσείς. Και με αυτήν την υπέροχη θέα κλείνει έτσι τέλεια ένα γεύμα. Κύριε Κώστα, σας ευχαριστούμε πολύ. Στην υγειά σας, παιδιά. Στην υγειά σας. Καλό καλοκαίρι να έχουμε. Καλό καλοκαίρι.